Κοίτα, κοίτα. Θα ανοίξω τη βρύση. Άνοιξε το. Σαν γαϊδάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος με γαλάζια. Από εδώ. Βάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ πέρα πίσω. Από πού? Φωτογραφία. Έτσι. Έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτο εδώ το έβγαλες. Απιέγομαι. Κλούντι, Κλούντι, καλημέρα. Κλουντάκο. Κλουντάκο. Ω, μακαρελίτσα. Κλούντι. Κλούντι, πονά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μου στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα, τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούντι, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλούντι, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Πώς ρε Κλου? Το σκάτα. Α, δεν θέλει τώρα. Θα την πείσω.